Παπαφλέσσας. 10 πράγματα που πρέπει να γνωρίζεις για την εμβληματική ταινία με τον Δημήτρη Παπαμιχαήλ. Νούμερο 1. Μερίδα των θεατών γιούχαρε την ταινία στην πρώτη της προβολή στο Φεστιβάλ Κινηματογράφου. 2. Ωστόσο, απέσπασε τα βραβεία καλύτερης σκηνοθεσίας, αρτιότερης παραγωγής, ενώ δόθηκε και τιμητική διάκριση στον σκηνογράφο και ενδυματολόγο Διονύση Φωτόπουλο. 3. Τον Θόδωρο Κολοκοτρώνη, που άφησε εποχή στη σκηνή που ξεσήκωνε τα πλήθη, υποδίθηκε ο ηθοποιός Δημήτρης Ιωακιμίδης. Έλληνες! Έλληνες! Πώς κάνετε έτσι μωρέ για 10 παλιότουρκους που μπήκα στα μωριά? 4. Το μεγαλύτερο μέρος των εξωτερικών γυρισμάτων πραγματοποιήθηκε στα αμπελάκια Λάρισσας. 5. Σκηνοθέτης είναι ο Ερίκος Ανδρέου. 6. Και σεναριογράφος ο Πάνος Κοντέλης. 7. Συμπαραγωγή ήταν η Φίνος και Τζέιμις Πάρις, ξοδεύοντας το αστρονομικό για την εποχή ποσό των 12 εκατομμυρίων δραχμών. 8. Συμμετείχαν 3.000 κομπάρσι. 9. Έκοψε 897.817 εισιτήρια και ήρθε στη 10η θέση ανάμεσα σε 90 ταινίες τη σεζόν. Και 10. Την εμβληματική μουσική υπογράφει ο Κώστας Καπνίσης. Εσάς ποια είναι η αγαπημένη σας επαιτειακή ταινία?